Δεν είσαι σαχλή. Αλλά το απλό σου τι σήματα έχει. Τα μακριά σου τα μαλάκια. Τα γυαλάκια σου. Πως και τώρα σ' αρέσουν τα γυαλάκια μου, η αφέλειά σου, η γοητεία σου. Η γοητεία μου. Και όσο γι' αυτό το τσατσατσατσατσά, μισώσει και το μάτι ποτέ. Χαρά στο πράγμα. Οι άλλοι χτες χόρευε επαγγελματίες καμπαρετζού. Ρεζίλοι γίναμε. Οι άλλοι ποια άλλοι? Αυτή η ψιλομύτα, η λανή του. Έχει καμιά 500 εκατομμύρια πρίκα και νομίζει πως είναι ο ουρανός με τ' άστρα. Τι μου πεις? Δεν σ' αρέσει, Κοίτα, αυτή. Ας γελάσω. Μου ήρθε στην Κέρκυρα με κάτι καπελαδούρες, με κάτι τουαλετάρες, με ένα ύφος. Λες και πήγαινε στο Μοντεκάρλο. Εγώ τη βρίσκω γοητευτική. Εγώ αποκρουστική. Γοητευτική γιατί? Επειδή φοράει ένα άρωμα που σε φλωμώνει και δεν μπορείς να πάρεις ανάσα, ή γιατί φοράει ένα κάρο μπιζού για να μας δείξει ότι έχει? Εγώ όλα αυτά τα γράφω στα παλιά μου τα παπούτσια. Εγώ αγαπώ μια κοπέλα που είναι φιέστατη, ειλικρινής, άξια, που κάθεται στον κισέ της και δουλεύει φρόνημα. Μύρκα. Κι αυτή είμαι εγώ, Μυρκούλα. Σιωπή ξεπεσμένη Καζανόβα. Γόη της τρίπιας κάλτσας. Δον Ζουάν της πεντάρας. Χάσω από μπροστά μάθημα υποκείμενο. Πώς και μούτρα να μιλήσεις εσύ για τη Διάννα. Εσύ γιατί ενδιαφέρεσαι τόσο πολύ? Γιατί είμαι γυναίκα εγώ και δεν μπορώ να δεχθώ. Γιατί έτσι μ' αρέσει. Είπα χάσω από μπροστά μου. Να το κτίνος. Δηλαδή αυτό είναι πρωτάκουστο. Γιάννα, τι συμβαίνει? Φεύγω. Πα? Ναι. Για πού? Για την Αθήνα. Πα? Και πότε θα γυρίσεις? Ποτέ. Τέρας. Απορώ ότι του βρήκες και τον πήρες νομικό σύμβουλο. Στάσου. Ως δικηγόρος είναι πάρα πολύ καλός. Ναι, αλλά σαν άντρας. Αυτό δεν με ενδιαφέρει εμένα. Ναι, αλλά με ενδιαφέρει εμένα. Μπλέξαμε. Μα τι σου κάνει πάλι? Εγώ, παιδάκι. Εγώ. Δεν μπορώ να βράκρυν αυτό. Όταν είμαι Διάννα, βρίζει τη Μύρκα. Όταν είμαι Μύρκα, βρίζει τη Διάννα. Μπορώ εγώ να ανεχθώ να μου βρίζει και τη Μύρκα μου και τη Διάννα μου?